Καλησπέρα, όπως είχα αναγγείλει και στην κοινότητα, σήμερα θα ασχοληθούμε με το τέταρτο άλμπουμ των Slayer, αυτής της μεγάλης thrash metal μπάντας, το South of Heaven, ένα South of Heaven το οποίο διαδέχθηκε το Raining Blood. Και μάλιστα εκείνη την εποχή, μιλάμε τώρα για το 1988, ξένησε αρκετούς οπαδούς λόγω του ότι πολλοί περιμένανε ένα Raining Blood νούμερο 2, αλλά η μαγιά του συγκροτήματος φαίνεται για μία ακόμα φορά στο ότι ενώ, όπως είπαμε, περιμένανε όλοι και πιο φανατικοί οπαδοί, περιμένανε ένα Raining Blood νούμερο 2 με τις εξωφρενικές ταχύτητες, αλλά τελικά δεν έγινε αυτό. Το συγκρότημα προτίμησε να κατεβάσει τις ταχύτητες όπου χρειαζόταν, με πάμπολα αργά σημεία, με μια ας πούμε πολυπλοκότητα σε συνθέσεις, όχι βέβαια κάτι το prog ή το προοδευτικό. Και έχω μπροστά μου από το μεταλλικό τύπο της εποχής, συγκεκριμένα τον Οκτώβριο του 1988. Είναι η εποχή που κυκλοφόρησε το άλμπουμ και ένας Γερμανός δημοσιογράφος, δει πολλά θέματα τότε, πάρθηκαν από το εξωτερικό. Λοιπόν, ο Γερμανός δημοσιογράφος ο Γκότς Κούνεμουντ συναντάει τους Slayer στο Hollywood, στο διάσημο κλαμπ Cat und Fiddle, καθιερωμένο metal στέκι των μουσικών. Λοιπόν, εκεί συναντάει τον Αράγια και τον Τζεφ Χάνεμαν για μια παρουσίαση του δίσκου με τα δικά τους λόγια. Υπήρχε μια στήλη τότε στο συγκεκριμένο έντυπο, η οποία λεγόταν In Their Own Words, με τα δικά τους λόγια δηλαδή. Ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα στήλη. Πριν περάσουμε στην παρουσίαση του άρθρου, θα πρέπει να πούμε ότι τελικά το South of Heaven κατέκτησε τις καρδιές των οπαδών των Slayer τελικά και της metal κοινότητας συνολικά. Πολλοί δίσκοι, πολλά πράγματα στην τέχνη που είναι παρεξηγημένα στον καιρό τους, βρίσκουν το δρόμο τους, όπως είχα πει και στο βίντεο για τους Bathory, στο Blood Fire Death και στο Under the Sign of Black Mark. Είχα αναφέρει ότι πολλά πράγματα που δεν κατανοούνται στον καιρό τους κατανοούνται χρόνια αργότερα, ίσως και δεκαετίες, όπως έχει συμβεί και σε όλες τις μορφές της τέχνης. Λοιπόν, περνάμε στην παρουσίαση του άρθρου. Ξεκινάμε το εναρκτήριο κομμάτι, το South of Heaven, ο Tom ξεκινάει, ο Tom Araya. Αυτό το τραγούδι, λέει ο Tom, έχει σχέση με τη φθορά του πολιτισμού στον πλανήτη και το προς τα που οι ηθικές αξίες των ανθρώπων οδεύουν. Δεν ζητά λύσεις, απλά υπογραμμίζει το τι γίνεται σήμερα, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Εάν θέλεις να αλλάξεις τον κόσμο, κάνε κάτι γι' αυτό, αλλά εγώ δεν πρόκειται να σου πω τι. Ο Τζεφ Χάνεμαν, όλα αυτά προήλθαν από τη μελέτη των σκατών που έγραψε ο Νοστράδαμος. Όλες του οι προβλέψεις ήταν μάλλον σωστές. Τι ήταν όμως αυτή η πρόβλεψη που είχε σχέση με το πρόσωπο γουρνιού? Θα υπάρξουν ποτέ άνθρωποι μέσα σε σκάφη οι οποίοι θα έχουν πρόσωπα γουρνιών? Προφανώς αυτό έχει σχέση με τους πιλότους που φορούν τις ειδικές κάσκες στα πολεμικά αεροπλάνα. Χωρίς να γνωρίζει τίποτα για αυτά, ωστόσο μπόρεσε να τα προβλέψει. Τρελό, Εδώ να πούμε ότι, να κάνω εγώ το σχόλιο μου, ότι ο δίσκος συνολικά στην μουσική σύνδεση των κομματιών είναι έργο του Χάνεμαν, όπως και αυτό το κομμάτι.
με τους στίχους να τους έχει αναλάβει στο μεγαλύτερο μέρος ο Αράγια. Και προχωράμε, silent screen. Ξεκινάει ο Tom, αυτό έχει σχέση με το θέμα της έκτρωσης. Στην Αμερική δεν πρέπει να κάνεις τέτοιου είδους πράγματα, δεν τα πιστεύουμε εδώ αυτά. Αλλά προσωπική μου εκτίμηση είναι πως αν δεν κάνεις έκτρωση θα βρεθείς στη θέση να αποκτήσεις πολλά πιτσιρίκια και μάλιστα να τα κακομεταχειριστείς, ειδικά όταν σαν γονιός δεν τα θέλεις και τα χτυπάς. Αυτό το τραγούδι αναφέρεται στα παιδιά που τα κακομεταχειρίζονται, πράγμα που είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να κάνει κάποιος. Δεν ξέρω, απλά έχω μια πολύ διαφορετική δυναμική άποψη γι' αυτό. Ο Τζεφ, η έκτρωση είναι ένα θέμα για το οποίο νιώθω πολλά συναισθήματα επίσης. Πιστεύω πως η απαγόρευση της έκτρωσης είναι γελία. Αλλιώς εγώ τώρα θα είχα μάλλον 3 παιδιά ως τώρα. Για το σχόλιο το δικό μου, σίγουρα το θέμα της έκτρωσης είναι ένα αντικείμενο που έχει δημιουργήσει πάρα πολλές αντιπαραθέσεις. Σίγουρα και από την μεριά των Slayer υπάρχει μια, ας πούμε, καλή ερμηνεία. Έτσι, πολλά παιδιά που δεν τα θέλουμε όταν έρχονται στη ζωή, οι γονείς τους τα κακομεταχειρίζονται γιατί στην ουσία δεν τα ήθελαν. Και απ' την άλλη εδώ γύρεται και ένα ζήτημα το κατά πόσο μπορεί να θεωρείται φόνος η έκτρωση. Πραγματικά ένα ζήτημα με πολλές προεκτάσεις. Περνάμε στο Live Undead. Ξεκινάει ο Tom, αυτό έχει σχέση με το τυπικό γνωστό σε εσάς είδος ζόμπι που βγαίνει έξω από τον τάφο και ο μόνος τρόπος για να επιβιώσει είναι να γεύεται ανθρώπινη σάρκα, του αρέσει το αίμα και η σάρκα. Και ο Τζεφ είναι μια κινηματογραφική ιστορία φρίκης. Εδώ να πούμε ότι ο Χάνεμαν χρησιμοποιεί πάρα πολύ ωραία σόλο, έτσι, για να υπογραμμίσει έτσι, αυτό το δρόμο, αυτό το δέος, αυτή τη φρίκη, και πάλι σε πολύ αγαστή συνεργασία με το King στις εναλλαγές των σόλο, όπως και σε όλα τα κομμάτια. Και αυτό είναι το μεγάλο του των Slayer. Όπως και ο Dave Lombardo φυσικά που οδηγεί στην ουσία τα κομμάτια, έτσι. Μην τα ξαναλέμε αυτά. Ο Lombardo είναι ένα μεγάλο drummer. Έχει την ικανότητα δηλαδή να οδηγεί τη μουσική όπου αυτός θέλει, στο ρυθμό. Περνάμε Behind the Crooked Cross, πίσω από τον Αγγελόντο Σταυρό. Ένα κομμάτι το οποίο εδώ είναι μια απάντηση του Χάνεμαν στην ουσία για αυτούς που στο προηγούμενο δίσκο κατηγορήσαν τους Slayer ως Ναζί. Και πολλούς εδώ στην Ελλάδα, έτσι, έχουμε κουραστεί τελείως από αυτούς. Να πάμε να παίξουν το πουλάκι τους καλύτερα, γιατί το metal δεν είναι για αυτά τα άτομα και να σούρουν και καμία γυναίκα να ξελαμπικάρουν λίγο. Μπας και δουν το φως το αληθινό. Λοιπόν, ξεκινάει ο Τζεφ, μήπως το έχουμε παραχέσει σχετικά με αυτό το κομμάτι. Tom, κοίτα, τελικά το Crooked Cross είναι απλά ο τίτλος. Είχα ξεκινήσει να γράφω κάτι όταν διάβαζα για αυτά τα στρατεύματα και όλα αυτά τα συναφή. Έχει σχέση με τα Γερμανία ή τον ναζισμό, έχει σχέση με την ανθρωπότητα. Αυτοί οι άνθρωποι εκείνη την εποχή πίστεψαν σε αυτό που έκαναν, αλλά μετά από λίγο το συνειδητοποίησαν. Θεέ μου, τι κάνουμε, σε ποιον θα δώσουμε απολογία. Όλοι θυμόμαστε τις κατηγορίες σχετικά με το Rainy Blood και το Angel of Death για τον Άγγελο του Θανάτου, τον Joseph Mengele. Πολλοί βγήκαν να κατηγορήσουν τους Slayer τότε ως Ναζί, κρυπτοναζί, λόγω του ενδιαφέροντος του Χάνεμαν για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και για τα κυνήγια που είχε και τα οποία τα φόραγε σε κάθε ευκαιρία. Αυτό είναι ένα θέμα για ένα ξεχωριστό βίντεο. Να κάνω και μια άλλη παρατήρηση ότι η στίχη είναι του Χάνεμαν και η μουσική. Τώρα γιατί αναφέρει τον Tom στο άρθρο ότι είναι αυτός που έγραψε τους στίχους, διάβασε για τη Γερμανία και για τον ναζισμό, νομίζω ότι έχει γίνει ένα λάθος εδώ πέρα. Δεν ήταν ο Αράγια αυτός που έγραψε τους στίχους, ήταν ο Τζεφ Χάνεμαν. Λοιπόν, περνάμε παρακάτω. Mandatory Suicide. Το Mandatory Suicide θα πρέπει να διαβαστεί σαν Mandatory Death.
δηλαδή επιτακτικός θάνατος, και αυτό συμπληρώνει όλα όσα έχεις να πεις. Η αρχή του τραγουδιού είναι σαν ένα μελοποιημένο ποίημα. Αυτό εξάλλου είναι το είδος που γράφω. Τζεφ είναι μεγάλος ποιητής για τον Αραγιά. Τόμ, σωστά, μια μέρα θα δημοσιεύσω το δικό μου βιβλίο. Τζεφ, αρρωστημένα ποίηματα για εκτρώσεις και πολέμους. Τόμ, όχι, αυτό έχει σχέση με την εμπειρία στο Βιετνάμ και το τι πέρασαν οι άνθρωποι εκεί. Θα μπορούσε να γίνει οποτεδήποτε κάτι τέτοιο και αύριο ακόμα, στέλνοντας δηλαδή ανθρώπους στο σίγουρο θάνατο. Εδώ δεν χρειάζονται κάποιες περισσότερο αναφορές ή ερμηνείες. Λοιπόν, περνάμε στο Ghosts of War. Jeff Hanneman. Το τελευταίο άλμπουμ ήταν πολύ γρήγορο και heavy, αλλά υπάρχουν δύο ειδών τρόποι σκέψης στους Slayer και χαμηλώσαμε την ταχύτητα λιγάκι, χωρίς όμως να αλλάξουμε το στυλ μας. Είναι αυτό που είπα και εγώ στην αρχή. Συνεχίζω το. Αυτό είναι η συνέχεια του Chemical Warfare. Είναι μια φανταστική ιστορία γύρω από ένα στράτευμα που αποδεκατίστηκε από χημικά όπλα και μέσα από την αγωνία τους και τον πόνο ζητούν εκδίκηση. Έτσι, μετά το θάνατό τους, επιστρέφουν στη ζωή σαν Ghost of War. Τα φαντάσματα του πολέμου δηλαδή. Πέθαναν με εκτρό τρόπο και αυτό τους έκανε να επιστρέψουν. Και εδώ πολύ απλά και λιτά, έτσι. Πάλι μια καταγγελία εναντίον των πολέμων και μάλιστα των πολέμων που δεν έχουν κάποιο νόημα, ώστε να υπερασπιστείς την πατρίδα σου κατά κάποιο τρόπο, έτσι, γιατί όταν σε στέλνουν σε ξένα εδάφη για να πολεμήσεις για ξένα συμφέροντα, αυτό δεν είναι στην ουσία ένας πόλεμος, είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Read between the lines. Tom, αυτό αναφέρεται στους Ευαγγελιστές Jimmy Swaggart και Jim Baker. Βρώμικοι τύποι. Αν η απληστία αποτελεί ένα μεγάλο μέρος της θρησκείας, τότε δεν πιστεύω ούτε λέξη από αυτά. Όχι, αυτά που λένε δεν έχουν καμία σχέση με το νόημα της θρησκείας. Τζεφ, δεν μου αρέσουν αυτοί οι Ευαγγελιστές τηλεόρασης που ζητούν να σταλούν λεφτά για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Απλά γιατί διαφορετικά θα χάσουν τη θέση τους. Και το χειρότερο είναι πως ξέρεις για όλους αυτούς τους καημένους ανθρώπους που κάθονται στο σπίτι τους, τους ακούνε και στέλνουν τα δολάρια τους και είναι τόσο γελίο. Τα έχουμε πει χιλιάδες φορές και για τους Ευαγγελιστές και στην Αμερική και γενικά για το πώς η θρησκεία χρησιμοποιείται σαν manipulation, έτσι, στο πώς να χειρίζονται τον ανθρώπινο πληθυσμό. Το ξέρουν πάρα πολύ καλά αυτό, σε συνεργασία βέβαια με την πολιτική εξουσία. Cleanse the Soul, το επόμενο κομμάτι, το οποίο και αυτό σαν ιστορία τρόμου ακούγεται. Αναφέρεται σε έναν ιερέα που εξομολογεί, ο οποίος εθλίβεται ψυχολογικά τις αμαρτίες που ακούει να γίνονται. Παρακολουθεί τους φοβερούς αμαρτωλούς και κατά βάθος πιστεύει πως ο μόνος τρόπος για να σωθούν είναι με το να ελευθερώσει την ψυχή από το σώμα. Και ο μόνος τρόπος για να πετύχει κάτι τέτοιο είναι θυσιάζοντας το κορμί του στο Θεό. Και έτσι τους ακολουθεί και όταν βρει ένα μέρος όπου μπορεί να τους απαγάγει, τους φέρνει σε ένα υπόγειο βωμό στην ίδια στην εκκλησία. Τρομερό βέβαια, έτσι και σαν σκέψη. Και θα έλεγα θυμίζει και λίγο και την σκληρότητα της ιεράς εξέτασης. Περνάμε στο Descending Aggressor, στην διασκευή των Judas Priest. Jeff, αυτή είναι μια διασκευή ενός τραγουδιστή των Judas Priest που καταλήξαμε στο τέλος να κάνουμε. Δεν έχουμε να πούμε γι' αυτό τίποτα περισσότερο. Θέλει κανείς άλλη μια μπύρα? Εντάξει, ο ύμνος των Judas Priest, και εδώ φανερώνουν πάλι οι Slayer μια ακόμα φορά τις επιρροές τους, τις πρωταρχικές τους επιρροές στο heavy metal. Το κομμάτι κλείνει με το Spill the Blood. Να κάνω ένα σχόλιο δικό μου ότι θυμίζει πάρα πολύ και τους Merciful Fate αυτό το κομμάτι. Jeff, αυτό είναι το τελευταίο τραγούδι που έχει σχέση με το σατανά. Όταν σκέφτεσαι το σατανά και τα πράγματα πάνε άσχημα στη ζωή σου, πού μπορείς να στραφείς? Σκέφτεσαι το σατανά.
Τόμ ήθελε να γράψει αυτό, αλλά δεν ήξερε πώς να το χειριστεί. Ήμασταν στο σπίτι μου και άρχισα να κάνω ερωτήσεις σαν να έπαιρνε συνέντευξη. Καταγράψαμε τις ιδέες στο κασετόφωνο και νιώσαμε τη μελωδία με ένα πραγματικά cool συναίσθημα. Το τραγούδι αυτό έχει τη δύναμη να υπνοτίζει. Τζεφ, αυτό είναι το αγαπημένο μου τραγούδι του άλμπουμ. Τόμ, έχει εντυπωσιάσει πολύ αυτός ο δίσκος. Πιστεύω πως είναι πραγματικά αξιόλογος. Εγώ θα συμφωνήσω και με τα τελευταία λόγια του Τόμ Αράγια. Είπαμε ότι το South of Heaven ξένησε στην αρχή πολλούς οπαδούς, αλλά βρήκε τον δρόμο του στη συνέχεια και μπήκε και αυτό στις καρδιές των οπαδών των Slayer. Πάνω κάτω η ίδια ροή θα συνεχιστεί και στο επόμενο άλμπουμ, στο Seasons in the Abyss. Και προσωπικά για μένα το τελευταίο καλό άλμπουμ που βγάλανε οι Slayer. Μετά οι Slayer από την δεκαετία του 90 και μετά αλλάξανε το πρόσωπό τους. Κάπως προσεγγίσανε το hardcore και το new metal που ήταν εκείνη την εποχή στα τζουζένια του. Για μένα ήταν μια λάθος κίνηση. Μετά το συγκρότημα, κατά τη γνώμη μου, δεν μπόρεσε να επανέλθει στην πρώτερα κατάσταση. Αυτό είναι κατά την προσωπική μου άποψη, έτσι, γνώμη. Είχαμε βέβαια και το θάνατο και του Τζεφ Χάνεμαν. Ας αναπαυθεί εν ειρήνη. Ο Τζεφ μας έδωσε τόσα πολλά στην μουσική. Και περνάμε γρήγορα και στην δισκοκριτική του δίσκου, του συγκεκριμένου τεύχους, την οποία την έκανε ποιος άλλος, ο Ανδρέας Βενέρης, ο οποίος, όπως είπαμε, έκανε και μερικά τοπήματα, αλλά σε γενικές γραμμές εγώ προσωπικά έμαθα πολλά από τον Ανδρέα. Κάποιος φίλος μου είχε γράψει ότι δεν είναι πια στη ζωή, δεν ξέρω παιδιά αν ισχύει αυτό, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Λοιπόν, ο Ανδρέας Βενέρης πρέπει να ήταν από τους λίγους οπαδούς εκείνη την εποχή που πραγματικά είχε πορωθεί με το South of Heaven, και μάλιστα ξεκινάει χαρακτηριστικά τέρμα. Αυτός ο δίσκος καταπέλτης, τέταρτος στη σειρά της βασιλιάδης του Thrash, έρχεται για να αποδείξει ότι πράγματι Slayer είναι το καλύτερο thrash group. Με το πρώτο άκουσμα ξεχνάς κάθε είδους κουτσομπολιών ότι οι Slayer δίθεν πουλήθηκαν ή ότι δίθεν βγάζουν κομμάτια εμπορικά. Με το δεύτερο άκουσμα αρχίζεις να νιώθεις το αίμα να παγώνει μες στις φλέβες σου, να ανατριχιάζεις, να αρχίζεις να ψάχνεις για διέξοδο. Με το τρίτο άκουσμα ξέρεις πια ότι όλα τα thrash group μπροστά σε αυτό το μεγαλείο που ονομάζει Slayer είναι φτηνές απομιμήσεις. Νιώθεις να μην αξίζουν πραγματικά τίποτα. Εντάξει, εγώ θα συμφωνήσω με αυτό. Ας μην ξεχνάμε ότι πάρα πολλά thrash group εκείνη την περίοδο αρχίσανε να παίζουν το Metallica style, θα έλεγα. Και αυτό ήταν πάλι καταστροφή. Πολλές εταιρείες σπρώξανε μάλλον πολλά αξιόλογα group σε αυτό το πράγμα, λόγω και της επιτυχίας των Metallica, που άρχισε να χνοφαίνεται εκείνη την εποχή πιο πολύ ακόμα με το Just for All. Ένας πάρα πολύ καλός δίσκος για μένα. Ο τελευταίος μεγάλος δίσκος για μένα των Metallica. Λοιπόν, ο Ανδρέας Βενέρης έχει πιάσει όλα τα κομμάτια και τα αναλύει με ένα πολύ έτσι πορωτικό στυλ. Εντάξει, δεν χρειάζεται τώρα να κουράζω και τους φίλους ακροατές, και κλείνει την δισκοκριτική με στο Spill the Blood, που είναι και το τελευταίο κομμάτι του δίσκου. Γράφει ο Ανδρέας ένας επίλογος όπως ήταν και ο πρόλογος. Τι κρίμα, τελείωσε αυτός ο υπέροχος δίσκος. Αγαπητοί μου, για αυτούς που επέζησαν, σε παρένθεση, ξεχάστε ότι ξέρατε. Δεν λέω, υπάρχουν και άλλα συγκροτήματα, αλλά η Slayer είναι μοναδική, είναι οι πρώτοι, οι καλύτεροι βασιλιάδες. Αγοράστε αυτό το δίσκο με κλειστά μάτια, έχετε να κάνετε με την καλύτερη αγορά του 1988. Δεν λέω κύριοι Χάνεμαν, Κίνγκ, Αράγια και Λομπάρντο, ήταν πολύ ωραίο το 40 λεπτό ραντεβού σας, αλλά δεν ξέρω αν η καρδιά μου θα το επιτρέψει για να επαναληφθεί. Μήπως μπορέσουμε να κλείσουμε ραντεβού την επόμενη φορά κάπου διαφορετικά από νότια του παραδείσου τουλάχιστον. Αυτά λοιπόν, και κλείνω με τη γνωστή αρχή Slayer.